εύκολα τα πράγματα. Ευχαριστούμε τον κύριο Χάρη Φραγκούλη. Είπε κάτι σημαντικό πριν, ότι η ταινία και το βιβλίο δεν είναι ντοκιμαντέρ. Και επίσης ότι δεν είναι επίκαιρο και δεν θα πρέπει να είναι επίκαιρο. Πρέπει να σας πω ότι αυτή είναι μια πραγματικότητα, ότι το βιβλίο είναι μια μυθοπλασία, άσχετα αν πατάει σε πραγματικά γεγονότα. Δηλαδή υπάρχει πάρα πολύ στοιχείο επινοημένο, μυθολογικό και υλικό, το οποίο έχει δομηθεί έτσι ώστε να υπηρετεί με έναν αφαιρετικό και ολοξό τρόπο για την αφήγηση και τη στόχευση της αφήγησης. Δεν είναι ντοκιμαντέρ, ούτε η ταινία είναι μια ντοκιμαντέρ. Είναι ένα ντοκιμαντέρ το τι έκανε ο Τσιτσάνης ή το πώς εξοντώθηκαν οι Εβραίοι. Απλώς φτιάχνοντας ένα καλλιτεχνικό επέκεινα, το οποίο έχει μια δική του αυτονομία αφηγηματική, το βιβλίο και η ταινία, μιλάει για πράγματα τα οποία εμείς τα σκεφτόμαστε πρώτα σε σχέση με την ίδια την ταινία και μετά σε σχέση με την ίδια τη ζωή. Δηλαδή η ταινία δεν είναι μια αντανάκλαση της πραγματικότητας. Είναι ένα απόσταγμα της πραγματικότητας, αφαιρετικό, και παρακολουθώντας μια ταινία δεν σκεφτόμαστε την ταινία σε σχέση με την πραγματικότητα, αλλά την πραγματικότητα με αναφορά την ταινία. Γι' αυτό ένα έργο τέχνης είναι όχι επίκαιρο, είναι διαχρονικό. Και κανείς δεν ξέρει, πέρα από τις ευχές, αν αύριο θα γίνουν τα χειρότερα. Διότι στη διαδρομή της ανθρώπινης ιστορίας γίνονται όλο και χειρότερα. Μην ξεχνάτε ότι τα μεγαλύτερα εγκλήματα γίνανε στην Ευρώπη του 20ου αιώνα, στην Ευρώπη της μεγάλης κουλτούρας, του Μότσαρτ, του Μπαχ και του Σάρτ. Δεν έγιναν από Μογγόλους. Επομένως, κανείς δεν μπορεί να προβλέψει τι θα γίνει, και η τέχνη νομίζω υπηρετεί αυτό. Δηλαδή, μέσα από τη διαδικασία της απόλαυσης, της οδηγεί σε μια νέα αυτογνωσία. Και πρέπει να σας πω επίσης το εξής, πριν προχωρήσουμε σε ερωτήσεις, ότι το έργο το οποίο κάνει ο κ. Μανουσάκης, η ταινία, είναι ένα έργο εξ ολοκλήρου δικό του. Μπορεί να βασίζεται στο βιβλίο, αλλά το βιβλίο είναι μια άλλη τέχνη, είναι μια άλλη αυτόνομη και πλήρης τέχνη, όπως είναι και μια πλήρης και ίσως πιο περίπλοκη τέχνη κινηματογράφος. Αυτός που κάνει μια ταινία μπορεί να εμπνέεται από ένα βιβλίο, αλλά το έργο το οποίο προκύπτει είναι εντελώς δικό του έργο. Και αυτός θα έχει τη δόξα ή τη μη δόξα στο τέλος. Γι' αυτό είναι λάθος πάντοτε να συγκρίνουμε μια ταινία με ένα βιβλίο. Εάν ένα βιβλίο το δώσει σε 10 σκηνοθέτες, θα γίνουν 10 διαφορετικές ταινίες. Συνεπώς, νομίζω, Μανούσο μου, ότι από εδώ και πέρα το παιχνίδι είναι δικό σου. Πριν δώσουμε τον λόγο για τις ερωτήσεις, θέλω να απλοποιήσω λίγο τα πράγματα. Κάνουμε μια έντονη ερωτική ταινία. Έναν έρωτα που δεν μπορεί να συγκρατηθεί σε μια εποχή που δεν επιτρέπεται. Αυτή είναι η ταινία. Έρωτας του Τσάρη για τη δημιουργία, έρωτας των δύο ηρώων μας ανάμεσά τους. Είναι μια ερωτική ταινία και μέσα από αυτόν τον έρωτα λέμε όλα τα υπόλοιπα. Ο έρωτας είναι ο κυρίαρχος της ταινίας. Απλά η μητέρα της Εστρέας, που βέβαια η Εστρέα αποφασίζει να ακολουθήσει στο σίγουρο θάνατο, όπως είπε πριν και ο Γιώργος, έχοντας επιλογή να μην ακολουθήσει, πάει αυτοβούλος με την οικογένειά της. Τα γυρίσματα ξεκίνησαν στις 2 του Μάρτη. Τις άλλες δύο ερωτήσεις προτιμώ να μην τις απαντήσω για να μην προκαλέσω την τύχη μας. Όχι, δεν γνωρίζω, αλλά προτιμώ να μην τις απαντήσω για να μην προκαλέσω την τύχη μας. Πρώτα ο Θεός, όλα αν πάνε κατευχήν, ελπίζουμε με όλες τις επιφυλάξεις και όλες τις ανεξότητες της ζωής οτιδήποτε παρασυμεί, ελπίζουμε ότι το Δεκέμβρη θα απολαύσουμε την ταινία. Αλλά είναι μια ερώτηση που με πανικοβάλλει. Και προσπαθώ να αποφύγω να την απαντήσω, στο τέλος θα απαντώ εμέσως. Πρέπει να πούμε ότι η εβραϊκή κοινότητα, όπως και η χριστιανική κοινότητα της Θεσσαλονίκης, δεν αποτελούνταν από ίδιες οικογένειες. Ας πούμε, στην εβραϊκή κοινότητα υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι ήταν σιωνιστές, έτσι. Υπήρχαν άνθρωποι που ήταν προοδευτικοί, υπήρχαν άνθρωποι που ήταν σοσιαλιστές, άνθρωποι που ήταν κομμουνιστές, άνθρωποι που ήταν αδιάφοροι, η πλειοψηφία του. Γιατί έχουμε εξειδανικεύσει τα πράγματα. Μην ξεχνάμε ότι η πλειονότητα των Εβραίων της κατοχής ήταν πάρα πολύ φτωχοί άνθρωποι.
Γιατί έχουμε εξειδανικεύσει. Νομίζουμε ότι οι Εβραίοι ήταν όλοι πάμπλωτοι και τα λοιπά, ήταν όλοι τραπεζίτες. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Μια αντικειμενική οικογένεια ως πρότυπο εβραϊκό. Εκείνο που υπενήσεστε και νομίζω ότι το κατανοώ είναι το εξής. Ότι είναι σαφές πως η εβραϊκή οικογένεια, και επειδή ζούσε και ως κοινότητα σε μια ξένη χώρα, είναι πάντοτε πιο δεμένη. Έτσι, η εβραϊκή οικογένεια είναι σαφώς πιο δεμένη τότε από ότι είναι η ελληνική οικογένεια και αυτό αποδεικνύεται ως ένα θετικό στοιχείο. Ότι μέσω αυτού του καταιγιστικού έρωτα, που είναι η επαρχή όλης της λογοτεχνίας και της τέχνης ανά τους αιώνες, μέσα λοιπόν από αυτόν τον καταιγιστικό απαγορευμένο έρωτα, που έχει καθορίσει όλη τη λογοτεχνία μας, το θέατρο, τα πάντα, μπορούσα μέσω αυτής του περιβλήματος να πούμε δύο πράγματα πολύ απλά. Να καταγγείλουμε την φιλετική, τη μυσαλλοδοξία. Να δείξουμε τον παραλογισμό των φιλετικών διακρίσεων και να θυμίσουμε σε αυτούς που επιλέγουν να ξεχάσουν και να γνωστοποιήσουμε σε αυτούς που λόγω της ηλικίας και λόγω της εκπληκτικής ιδιότητάς μας να χάνουμε τη μνήμη μας στην ιστορική, να δείξουμε λοιπόν σε αυτούς τους ανθρώπους τι πραγματικά είναι φασισμός και ναζισμός. Αυτή η Θεσσαλονίκη που τώρα μπορούμε να είμαστε περήφανοι για την ιστορία της, για την πολιτισμικότητά της και γι' αυτόν τον λόγο η ταινία είναι πάρα πολύ σημαντική. Κύριε Μανούσο, σας ευχαριστούμε. Σας συγχαρητήρια. Σας το λέω, σας ευχαριστώ, σας συγγραφέας, σαν Πετράς, Ρεγάτης. Ευχαριστούμε πολύ. Για να ζητήσω να ανέβουν και οι αναβιωτές, οι οποίοι μας δώσαν τρελό υλικό, για εμένα τουλάχιστον προσωπικά ως γκίτα, γιατί ήταν πολύ δύσκολο να σκεφτώ ότι υπήρχαν γυναίκες οι οποίες κάνανε τόσο τραγικά εγκλήματα πολέμου μέσα στα στρατόπεδα συγκέντρωση και έπρεπε να ενσαρκώσω και μία από αυτές. Μια γυναίκα χωρίς συναίσθημα. Δεν μπορούσα καν να το φανταστώ πως είναι ένας άνθρωπος χωρίς συναίσθημα. Θέλω να ευχαριστήσω τους συντελεστές όλους. Οι αναβιωτές είναι μια ομάδα που αναβιώνουν κομμάτια της ιστορίας και με στολές αγγλικές, γαλλικές, γερμανικές, αμερικανικές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου αναπαριστούν ιστορικές μάχες της εποχής με φοβερή πιστότητα και πραγματικά είναι άνθρωποι δοσμένοι σε αυτό, ξέρουν τα πάντα, την παραμικρή λεπτομέρεια της στολής, την παραμικρή λεπτομέρεια του καρφιού στην πόρτα, δηλαδή είναι κάτι συγκλονιστικό. Ο κόσμος καταρχήν ήταν σοκαρισμένος. Μας έβριζε, μας φώναζε. Και έπρεπε να τους εξηγήσουμε πρώτα ακριβώς την ιστορία, τη δικιά μας, το σύλλογο κτλ. Ώσπου να καταλάβουν. Είχαμε και εδώ στο ξενοδοχείο ένα τέτοιο συμβάν, οι οποίοι μας είδαν με τις στολές και τα όπλα κτλ. Πάγωσαν βέβαια. Αλλά αφού τους εξήγησα τι συμβαίνει, ότι είναι από ταινία κτλ, έφυγαν ανακουφισμένοι. Και μάλιστα σήμερα ο κ. Μανουσάκης μου έκανε και ένα εξαιρετικό δώρο σε ένα αυτοσχεδιασμό αλλαγής σκηνών. Έφτιαξε μια σκηνή που δεν είναι ακριβώς έτσι στο σενάριο, όπου έχω μείνει μόνο στην αγορά, με κλειστά τα μαγαζιά, τα εβραϊκά, γιατί έχουν φορέσει αστέρια οι Εβραίοι, δεν βγαίνουν στην αγορά. Ακόμα είναι η πρώτη μέρα, το πρώτο πρωί. Το πρώτο πρωί, ναι. Και υπάρχει μια παγωμάρα και έχω μείνει μόνος, δεν ξέρω τι να κάνω μέσα σε αυτήν την άδεια αγορά και έρχεται ένας και μοναδικός Εβραίος με το αστέρι, με βλέπει, μου λέει Στέλιο, αγκαλιαζόμαστε, κλαίει και αυτό ήταν μια πολύ συγκινητική στιγμή. Δηλαδή ήταν ακριβώς αυτό που αισθάνεσαι ότι δεν θα έπρεπε να μας χωρίζει τίποτα. Και στην ουσία δεν μας χωρίζει τίποτα. Εκτός αν κάποιοι μας το επιβάλλουν. Λοιπόν, το θέμα είναι ο Τσιτσάνης. Δεν είναι οι Εβραίοι. Είναι και οι Εβραίοι. Ενώ στο βιβλίο είπαμε ότι ο Μανούσος επιλέγει μια κάπως διαφορετική οπτική. Αυτό είναι νόμιμο. Έτσι, γιατί ο κάθε σκηνοθέτης επιλέγει μια δική του, ας πούμε, προσωπική προσέγγιση
έχει διαφορετικό καταστατικό σημείο ράσος, έχει ίσως άλλα ενδιαφέροντα και άλλες προθέσεις, ίσως και άλλη χρηματοδότηση. Έτσι. Όλα θα παίζουν κάποιο ρόλο. Εγώ ήθελα να πω ότι ο Μανούσος ελπίζω να πετύχει στη δική του όραση, μπορεί να διαφοροποιείται κάπως από το βιβλίο, κάτι που σας είπα, όπως είναι καινοτόμο. Εξάλλου, ένα έργο, αυτό μην το ξεχνάτε ποτέ. Ένα κινηματογραφικό έργο δεν κρίνεται πάντα σε σύγκριση με το βιβλίο. Ένα έργο κινηματογραφικό κρίνεται καθεαυτό. Ένα έργο κινηματογραφικό αναλάμπει εν εαυτό. Επιστρέφει στον εαυτό του και δικαιώνεται από τις εσωτερικές του δομές, και αν αυτές οι εσωτερικές του δομές μπορούν να τον αντίξουν σε έργο τέχνης, αποφεύγοντας τα κλισέ, το μελό και πιάνοντας την ουσία των πραγμάτων, είναι τέχνη. Είναι τέχνη σε σχέση με τον εαυτό του. Το βιβλίο είναι μια άλλη αυτόνομη μονάδα που έχει άλλη εκφορά και άλλες δομές και άλλους κώδικες. Συνεπώς, το έργο του Μανουσάκη, του όποιου Μανουσάκη άλλο, του κινηματογραφιστή, τα λέω και στους εδώ που είναι κινηματογράφοι και κατάγουν πάρα πολύ καλό κινηματογράφο, κάποιοι άνθρωποι εδώ μέσα. Το έργο του Μανουσάκη, επειδή απαντώ στην ερώτηση επί της ουσίας, έτσι, δεν έχει σημασία δηλαδή εάν ο Μανούσος αποκλίνει, έχει δικαίωμα να αποκλίνει. Το έργο θα κρυφθεί καθεαυτό και με αυτό που έχει κάνει ο Μανούσος.